Το λαγούτο ήρθε στη ζωή μου από μικρός, σχεδόν φυσικά όπως έρχεται το πρώτο φως της ημέρας. Ο ήχος του υπήρχε πάντα στο σπίτι, στις παρέες, στα πανηγύρια. Με μάγευε η δύναμή του, η ρίζα του. Από παιδί ήθελα να κρατάω αυτό το όργανο στα χέρια μου. Το λαγούτο έχει μακρά ιστορία που χάνεται πίσω στα χρόνια του μεσαιωνικού Ούτη. Πέρασε από την Ανατολή στην Ευρώπη και από εκεί στην Ελλάδα. Στην Κρήτη έγινε βασικό συνοδευτικό όργανο της λύρας. Πήρε τοπικό χαρακτήρα, απέκτησε δύναμη και ύφος, ξεχωριστό ύφος. Είναι πια αναπόσπαστο από την κρητική μουσική παράδοση. Το κρητικό λαγούτο είναι πιο ζωντανό, με πιο τονισμένο ρυθμικό χαρακτήρα. Οι λαγουθιέρδες εδώ παίζουν συχνά με πιο δυναμική πένα, κρατώντας το ρυθμό και δίνοντας ένταση στο τραγούδι ή στο σκοπό. Στην Κρήτη ο λαγουθιέρης είναι ισότιμος με το λιράρι. Ποιες είναι οι διαφορές? Οι διαφορές σε κάθε τόπο είναι διαφορετικές. Το δικό μας, ας πούμε, κουρδίζεται μι λα ρε σολ. Το στερεολαδίτικο κουρδίζεται λα ρε σολ ντο. Έχει διαφορετικά παίξηματα το λαγούτο. Το κρητικό από τα άλλα. Υπάρχει λοιπόν το λαγούτο σε πάρα πολλές περιοχές, με διαφορετικό σχήμα, με διαφορετικό μέγεθος και διαφορετικό παίξιμο. Το λαγούτο αποτελείται από 4 ζευγάρια χορδών, δηλαδή από 8 χορδές. 2, 4, 6, 8. Ο λαγουθιέρης δεν συνοδεύει απλώς, οδηγεί πολλές φορές. Κρατά τη αριθμική βάση, δίνει πάτημα στη λύρα, συχνά ακόμα και τον καθοδηγεί με τις εναλλαγές της παύσης στα γεμίσματα. Είναι μια διαρκής συνομιλία.
Το λαγούτο δεν θα χαθεί, εξελίσσεται, ζει μέσα από τους νέους μουσικούς που το αγαπούν. Βλέπω όλο και περισσότερους νέους να το προσεγγίζουν με σεβασμό αλλά και με φρέσκια ματιά. Αυτό μου δίνει ελπίδα. Το πρώτο μου λαγούτο το απόκτησα στα 14 μου. Στα 15 άρχισα να συνθέτω τραγούδια τα οποία δεν μου αρέσανε γιατί ήταν σχεδόν άμετρα όλα λόγω της απειρίας που είχα. Στα 20 μου έγραψα την πρώτη μου δουλειά. Πριν από την πρώτη δουλειά έγραψα ένα τραγούδι που έχει τίτλο «Για σένα ξημερώνομαι» και έγινε με μια μεγάλη επιτυχία, θυμάμαι. Μετά άμεσα γράψαμε με τον αδερφό μου τη μεγάλη συνάντηση που μέσα ήταν η Χαραργή, ο Δυστυχής και άλλες επιτυχίες και έκτοτε άρχισα και εγώ και ο αδερφός μου να συνθέτουμε μέχρι και τώρα. Το λαγούτο για μένα υπήρξε η αρχή της ζωής μου, υπήρξε κάτι που με κάνει να ζω, να κλαίω, να γελώ.
Εύχομαι το λαγούτο να μείνει πάντα παλμός και ανάσα του τόπου μας. Να δίνει φωνή στις μνήμες και δύναμη στις ψυχές. Μα πιο πολύ εύχομαι κάθε χορδί του, κάθε ήχος του να μας ενώνει με τις ρίζες και το φως της Κρήτης. Αυτό είναι το δώρο που μου εμπιστέθηκε ο Θεός και σας το προσφέρω με σεβασμό και αγάπη.